6 μήνες Cool Web Radio. Κόβουμε τις πατατούλες σε ροδέλες και τις περνάμε από το αλεύρι. Τις τεινάζουμε για να φύγει το περίσσευμα. Τίναξέτες. Έτσι, μπράβο. Μετά τις περνάμε από το αυγό που έχουμε χτυπήσει πρώτα σε ένα μπολάκι. Κάτσε να το χτυπήσουμε. Συγγνώμη, μου σπάσε τον μπολ. Και η χαμηλότερη θερμοκρασία σήμερα σημειώθηκε στο κάτω Νευροκόπη, -8 βαθμοί Κελσίου. Να σου πω, πάντα λες ότι η θερμοκρασία η χαμηλότερη είναι στο κάτω Νευροκόπη. Στο πάνω Νευροκόπη, τι θερμοκρασία έχει? Το πάνω έχει πιο πάνω θερμοκρασία. Αλλά το καλύτερο το δήλωσε ο Βενιζέλος σήμερα στη Βουλή. Είπε: αν όλα πάνε καλά, αύριο θα μπορούμε να ανακοινώσουμε πως ο λαός απαλλάσσεται από 150 δισεκατομμύρια ευρώ χρέους. Ξέρεις, αυτό μου θυμίζει εκείνο το ανέκδοτο με τον γιατρό που λέει: έχω καλά και κακά νέα. Έχεις 2 μέρες ζωής. Πώς το λέει? Ναι. Και το άλλο με τον Τωτό, το ξέρεις? Σε γκάλο που έγινε για το τι κάνουν οι Έλληνες άντρες μετά από την ερωτική πράξη, αυτές είναι οι απαντήσεις και τα ποσοστά. Άκου. Το 20% ανάβει τσιγάρο. Το 10% γυρίζει πλευρό. Και το 70% γυρίζει σπίτι. Και στην Ινδία 3 υπουργοί παραιτήθηκαν σήμερα έπειτα από τις κατηγορίες ότι παρακολουθούσαν πορνό βίντεο από κινητό κατά τη διάρκεια κοινοβουλευτικής συνεδρίασης. Λοιπόν, αυτή είναι καταπληκτική είδηση. Για φαντάσου τώρα το ίδιο πράγμα στην Ελληνική Βουλή. Τι να βλέπουμε πορνό? Ναι. Οι 300 βουλευτές, ας πούμε ότι έχουν. Έχουν πάει όλοι στη Βουλή εκείνη τη μέρα. Ναι. Φανταστικό σενάριο. Τσίριζα. Μια γυναίκα, λέει, θέλει έναν άντρα να ικανοποιήσει όλες τις ανάγκες της. Ενώ ένας άντρας θέλει όλες τις γυναίκες για να ικανοποιήσει μία ανάγκη του. Κάποια καμένη το έχει γράψει αυτό. Τι είναι ένας εργένης, ξέρεις? Ναι, βέβαια. Ένας άντρας που έχασε την ευκαιρία να κάνει δυστυχισμένη μια γυναίκα. Γιορτάζουμε 6 μήνες Cool Web Radio. 6 μήνες Cool Web Radio. Άκου πόσοι γιορτάζουν σήμερα. Αναξημένης, Δημοσθένης, Διονύσης, Επαμεινώντας, Θεοκλής, Ζήνωνας, Ηρακλής, Ηφαιστίων, Θεμιστοκλής, Θεόφραστος. Θεόφραστος, παιδί μου, Θεόφραστος. Θησέας, Ισοκράτης, Μάξιμος, Μιλτιάδης, Ξενοφών, Όμηρος, Παρμενίων, Πελοπίδας, Περικλής, Πίνδαρος, Πολύβιος, Προμηθέας, Σοφοκλής, Σοκράτης, Τιμόθεος, Φιλοπίμην, Φωκίων. Άντε να τους κάνεις δώρο σε όλους αυτούς. Ξέρεις ποια είναι η διαφορά, παιδί μου, του PSA και του PSI? Το PSA πρέπει να είναι κάτι ιατρικό. Ναι, μην τα μπερδέψετε, λέει, γιατί το PSA είναι η εξέταση για τον προστάτη. Ενώ το PSI είναι η εξέταση από τους προστάτες. Μοντέλο έκανε, λέει, μήνυση σε πλαστικό χειρουργό στο Μεξικό γιατί οι ρόγες της μετά από επέμβαση αύξησης στήθους δεν ήταν αλφαδιασμένες. Γιατί, λέει, οι εγχειρήσεις της καρδιάς λέγονται bypass? Δεν ξέρω. Διότι άμα δεν πετύχει τότε bypass. Τι διαφορά έχει το αχ από το οχ? Τι, άλλο φωνή νομίζω. Όχι, άλλη τρύπα. Ρώσικη ήταν η ταινία? Νομίζω ναι, γιατί Λέω πως ήταν με την Εκατερίνη. Όχι, δεν νομίζω. 2 ξανθιές ήταν και στη συνέχεια η μία ξάπλωσε με το άλογο. Τσόντα. Όχι, είχε και υπόθεση. Για πες μου, παιδί μου Γαλιλαίο, τι συμβαίνει με τη γη? Η γη γυρίζει. Γυρίζει? Για ετοιμάστε την πυρά γρήγορα. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, δεν γυρίζει ακριβώς. Είναι ακινήτη και επίπεδη. Έτσι, μπράβο. Για να δω τα δαχτυλάκια, για φέρ τα χέρια μπροστά. Και το άλλο χέρι. Κούκλα φουσκωτή 3 οπών, μπαταρίας και ρεύματος, ψάχνει για αληθινό άντρα να τη φουσκώσει. Πρόσεξε, έχει και αξεσουάρ. Τρόμπα ποδηλάτου. Το ανέκδοτο της ημέρας. Παλιό αλλά επίκαιρο. Πελάτης, πόσο πουλάς τις γαρίδες? Ψαράς, 7 τις ψόφιες και 15 τις ζωντανές. Πελάτης, σκότωνε και ζύγιζε. Γιορτάζουμε 6 μήνες Cool Web Radio.